Το παιχνίδι λέγεται Τάκης. Εδώ είναι το καταστατικό το οποίο συντάσσεται το παιχνίδι και κάθε παράνομη πατέντα θεωρείται μη νόμιμη και θα τιμωρηθεί με τις νόμιμες διαδικασίες. Λέγε τους κανόνες. Λοιπόν, οι κανόνες στα γρήγορα. Συμμετοχή παικτών άνω των 18 ετών. Συμμετοχή παικτών από 4 άτομα και πάνω, με 2 τράπουλες. Αυτός που μοιράζει λέγεται Μάνα Τάκης. Μοιράζει 1-2 φύλλα σε κάθε παίκτη, ένα διφορά και σε σχήμα τάφ. Με 2 παπάδες παίρνει στα συλλέ για τον επόμενο γύρο. Σε περίπτωση ισοβαθμίας, που είναι και η μάνα, εξαιρείται από την ήττα. Η σειρά ξεκινάει από τον άσο μέχρι τις φιγούρες σε άψοντα σειρά. Όλες οι φιγούρες μετρούν για 10. Οι παίκτες βλέπουν μόνο το ένα φύλλο από τη βάση τάφ Τάκης και επιλέγουν αν θα τα κρατήσουν. Και τώρα ξεκινάει το παιχνίδι. Πάμε. Ένα παράδειγμα. Μάνα Τάκης, ξεκινάς. Η Μάνα Τάκης ξεκινάει. Πάμε. Μοιράζει πρώτα στον εαυτό του στη βάση τάφ. Όπως βλέπετε, οι κάρτες μοιράζονται κάθετα προς τους παίκτες. Είναι η βάση του τάφ. Τώρα ο παίκτης κοιτάει το φύλλο για να ελέγξει. Εδώ είναι λεπτομέρεια. Τώρα είναι λεπτομέρεια. Μπαίνει η κορυφή του τάφ, η οποία δεν μπορεί να τη δει ο παίκτης. Και πρέπει να μπαίνει σε σωστή σειρά, αλλιώς έχει ευθύνη η μάνα στο πώς θα μεταφερθούν οι κάρτες. Με λίγα λόγια, ο Μανατάκης. Σωστό. Λοιπόν, τώρα εδώ είναι μπέρδεμα. Πρέπει ο Μαματάκης να μεριμνήσει. ο Μαματάκης πρέπει να το γυρίσει και να πει. Ελέγχουμε τώρα. Λοιπόν, ελέγχει η μάνα και βλέπει σύμφωνα με το φύλλο τι άθροισμα θα μπορούσε να έχει, ελέγχοντας μόνο το πρώτο φύλλο. Έφυγε, κάηκε. Μου αρέσει κάηκε την κρυμάτσα, κάνεις. Μένει βλέποντας το άθροισμα. Μένω, Άκη. Μένω. Μένεις. Όχι το άθροισμα του ενός φίλου. Μήπως αν λέμε Τάκης, διαβαίνει. Τάκης, λες Τάκης. Το τάφ παραχωρείται δίπλα και ανταλλάσσεται με το άλλο τάφ, του επόμενου παίκτη. Θες αντίδραση τώρα παίκτη που θα παίρνει. Αντίδραση παίκτη. Σειρώμενο το τάφ θα είναι. Η αντίδραση παίκτη πρέπει να είναι Σειρώμενο το τάφ. σειρώμενο το τάφ σε μορφή τάφ, αλλιώς παίρνει ποινή. Σειρώμενο το τάφ σε μορφή τάφ. Μένω. Μένει, ρισκάρει. Ρισκάρω. Ανοίγουμε όλοι τα φύλλα. Ανοίγουμε όλοι παιδιά γρήγορα. Συνέντευξη τάφ όμως. Λοιπόν, πάμε. Έχει 13. Άντρισμα, μίλα, 12. Άντρισμα, 20. Άντρισμα, 19. Άντρισμα, 11. Άντρισμα, 6. Τάκης. Ο Τάκης είναι αυτός ο παίκτης γιατί είχε 6. Δηλαδή το μικρότερο. Αυτό το βίντεο άμα αναπαραχθεί από τρίτους θα υποστεί με νομικές διαδικασίες. Ευχαριστούμε πολύ.